Καλημέρα σας, καλό μήνα με υγεία. Όπως έχουμε ήδη δεσμευτεί προς όλους τους συμπολίτες μας, στα πλαίσια της υπεύθυνης, επισταμένης και καθημερινής παρακολούθησης της ποιότητας του νερού που διαχειρίζεται η ΔΕΙΑ Ναυπλίων στα δίκτυά της προς τους συμπολίτες μας, την τελευταία περίοδο παρατηρείται μια σταδιακή επιδείνωση της ποιότητας του νερού από τις πηγές της Λέρνης. Αυτό οφείλεται είτε από την περασμένη λειψιδρία και ανομβρία που είχαμε τους περασμένους χειμώνες, όπως και τον χειμώνα που μας πέρασε, είτε από την υπεράντληση λόγω της μεγάλης ανάγκης για άρδευση πριν από τις πηγές της Λέρνης, που ξέρουμε ήδη, όπως γνωρίζουμε, ότι πολλοί συμπολίτες στις γύρω περιοχές εκεί ποτίζουν με γεωτρήσεις, και λόγω της υπεράντλησης που κάνουμε οι δύο ΔΕΙΑ τον τελευταίο καιρό, λόγω της αύξησης θερμοκρασίας, λόγω της επισκεψιμότητας, άρα και έχει σαν αποτέλεσμα να έχουμε μεγάλη ανάγκη σε νερό. Δημιουργείται αυτό το θέμα να πέφτει σταδιακά η στάθμη της παροχής των πηγών της Λέρνης και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αλλοιώνει και την ποιότητα του νερού. Η καθημερινή στάθμη των πηγών μας οδηγεί στον περιορισμό της άντλησης του νερού, ώστε αυτές να προστατευτούν. Άραγε εμείς θέλουμε ήδη να προστατέψουμε και τις πηγές της Λέρνης. Η ΔΕΙΑ από αύριο, 3η, 2 Ιουλίου, θα χρησιμοποιήσει στα δίκτυά της και, το τονίζω, και νερό των πηγών του αναβάλου σε πρόσμιξη με νερό των πηγών της Λέρνης. Όταν λέμε νερό αναβάλου, εννοούμε ότι θα αντλήσουμε νερό κατευθείαν από την πηγή του αναβάλου και όχι από οποιοδήποτε άλλο σημείο κάποιας διόρυγας που χρησιμοποιείται για νερό άρδευσης. Έχουμε ήδη, όπως σας έχουμε πει και τις προηγούμενες μέρες, κάνει όλες τις απαραίτητες συντηρήσεις στο μηχανολογικές συγκολήσεις και επισκευές βλαβών σε συνεργασία με τη ΔΕΙΑ του Δήμου Άργους Μυκηνών, διότι όπως ξέρετε η Λέρνη, η Αμιμόνη και ο ανάβαλος που θα χρησιμοποιήσουμε είναι πάντα σε συνεργασία των δύο ΔΕΙΑ, ΔΕΙΑ Ναυπλίων, ΔΕΙΑ Άργους Μυκηνών. Είμαστε έτοιμοι από αύριο να πάρουμε νερό αναβάλου σε ποσοστό περίπου γύρω στο 60%, το οποίο θα χρησιμοποιούμε συγχρόνως και νερό από τις πηγές της Λέρνης σε ποσοστό περίπου 40% και αυτό θα γίνει η πρόσμιξη στις εγκαταστάσεις μας, στις πηγές της Αμιμόνης και από εκεί το νερό της πρόσμιξης θα περάσει στα δίκτυα των συμπολιτών μας. Σύμφωνα πάντα με τους ειδικούς, εμείς θα κάνουμε την ανάλογη πρόσμιξη, θα ρίξουμε το νερό στο δίκτυο που θέλω να σας γνωρίσω ότι αυτή τη στιγμή σε μεγάλο μέρος της πόλης του Δήμου Ναυπλίων χρησιμοποιούμε αποκλειστικά και μόνο μέχρι και τώρα που μιλάμε νερό των πηγών της Λέρνης. Εκτός από τη Δημοτική Ενότητα Μηδέας, τον πρώην Δήμο Μηδέας, ο οποίος εκτός το αργολικό που παίρνει και αυτό νερό από τη Λέρνη, ο υπόλοιπος Δήμος Μηδέας παίρνει νερό από τη ΔΕΙΑ του Δήμου Άργους Μυκηνών. Πάλι θέλω να σας κάνω γνωστό ότι υπάρχουν 4-5 χωριά που χρησιμοποιούμε νερό γεωτρήσεών μας. Ένα από αυτά τα χωριά είναι η Μηδέα, Δημοτική Κοινότητα Μηδέας του Δήμου, πρώην Δήμου Μηδέας, το οποίο και εκεί χρησιμοποιούμε νερό γεώτρησης. Είναι η περιοχή Κάντιας της κοινότητας Συρίων, η οποία εκεί χρησιμοποιούμε νερό αφαλάτωσης, έχουμε μονάδα αφαλάτωσης. Η κοινότητα Ηρίων και η κοινότητα Καρναζεΐκων, το οποίο και εκεί χρησιμοποιούμε νερό γεωτρήσεων, και η κοινότητα Τολού και η κοινότητα Ασίνης, της πρώην Δημοτικής Ενότητας Ασίνης, το οποίο όπως γνωρίζετε, όπως έχουμε γνωρίσει στον κόσμο, τις τελευταίες μέρες χρησιμοποιούμε και νερό γεωτρήσεων που γίνεται πρόσμιξη με το νερό της Λέρνης
ρίχνουμε και το νερό από τις γεωτρήσεις για να βοηθήσουμε στην ποσότητα. Άραγε, από αύριο, όπως ήδη έχουμε κάνει γνωστό από την προηγούμενη Πέμπτη στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΙΑΝ, όπως ήδη έχουμε κάνει γνωστό από την Παρασκευή στον Δήμαρχο του Δήμου Ναυπλιαίων και σε όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους, ότι την επόμενη εβδομάδα θα ρίξουμε νερό αναβάλου στα δίκτυα, σήμερα κάνω γνωστό στον κάθε συμπολίτη μας ότι από αύριο θα πέσει και νερό αναβάλου στο δίκτυο της ΔΕΙΑΝ. Θα χρησιμοποιηθεί παράλληλα με πρόσμιξη με το νερό της Λέρνης. Θα γίνουν μεθαύριο οι κατάλληλες μετρήσεις από τους ειδικούς από το νερό της πρόσμιξης και θα βγουν και οι ανάλογες ανακοινώσεις. Το νερό του αναβάλου έχει άδεια χρήσεως νερού, μπορεί άνετα να χρησιμοποιηθεί για την ίδρυυση, είναι αδειοδοτημένη η πηγή. Είπαμε και πριν ότι έχει γίνει η συντήρηση και έχει γίνει και ο καθαρισμός της πηγής του αναβάλου από το σημείο που θα αντλούμε το νερό. Είναι καθαρό, κάνει για όλες τις χρήσεις, συστήνουμε να μην είναι για πόση. Δεν είναι η πρώτη φορά που η ΔΕΙΑ χρησιμοποιεί νερό αναβάλου βάσει στοιχείων που έχουμε. Τα τελευταία 14 χρόνια έχει πέσει αρκετές φορές νερό αναβάλου στο δίκτυο, είτε με πρόσμιξη είτε με μικρή πρόσμιξη και με αρκετό αναβάλου. Ύστερα από την ενημέρωση που είχαμε κάνει στον κόσμο ότι θα τον ενημερώνουμε για τα πάντα και με το αίσθημα ευθύνης που έχουμε δεσμευτεί απέναντί του, έχουμε την ανάγκη, κρίνουμε ότι πρέπει να ενημερώσουμε πριν ρίξουμε στο δίκτυο τον κάθε συμπολίτη μας ότι από αύριο 3η 2 Ιουλίου, το τονίζω, θα πέσει και νερό αναβάλου με πρόσμιξη με το νερό της Λέρνης σε ποσοστό περίπου 60% αναβάλου, 40% νερό Λέρνης. Καθημερινώς θα κάνουμε τις μετρήσεις οι δικοί μας, θα είμαστε δίπλα όπως ήμασταν όλο αυτό τον καιρό, θα βλέπουμε και θα ενημερώνουμε τον κάθε συμπολίτη μας από τη σελίδα μας, θα ενημερώνεται και το κάθε μέσο μαζικής ενημέρωσης θα μπορεί να αντλεί τα στοιχεία και να τα διοχετεύει σε όλα τα μέσα, να μπορεί ο κάθε πολίτης να είναι ενήμερος. Ζητάμε από τον κάθε συμπολίτη μας την κατανόησή του, είμαστε δίπλα του, δεσμευόμαστε ότι έχουμε την ευθύνη και θα τον ενημερώνουμε όταν κρίνουμε ότι πρέπει να ενημερωθεί για τα πάντα και πόσο για την ασφάλειά του, για το νερό που του διοχετεύουμε αυτή τη στιγμή μέσα στη βρύση, μέσα στο δίκτυο της ΔΕΙΑ. Σας ευχαριστώ, καλό μήνα και πάλι με υγεία.